ένας αρχαίος αλγόριθμος επιτρέπει στα ελληνικά να φτιάχνουν καινούριες λέξεις από το μηδέν. Αυτό που θα δεις σήμερα θα σε αφήσει με ανοιχτό το στόμα. Ελληνική σύνθεση λέξεων. Do you speak Greek? Από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα, εδώ και 3.000 χρόνια, η ελληνική γλώσσα έχει ένα μοναδικό χαρακτηριστικό. Τη δύναμη να ενώνει λέξεις και να φτιάχνει ολοκαίνουργιες έννοιες. Η σύνθεση λέξεων δεν είναι απλά κανόνες γραμματικής. Είναι ένας ζωντανός μηχανισμός που εξελίσσεται συνέχεια για να παραμένει σύγχρονος. Αυτή η ικανότητα να παντρεύεις δύο έννοιες για να δημιουργήσεις κάτι νέο είναι στο DNA μας. Είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε. Πριν ξεκινήσω, να ευχαριστήσω τον φίλο που μας έδωσε την αφορμή για αυτό το βίντεο και εσύ μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να αφήσεις το σχόλιο σου. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα σε πάω ένα ταξίδι στον χρόνο. Καλώς ήρθες στην εποχή του Ομήρου, περίπου 3.000 χρόνια πριν, εκεί που η γλώσσα γίνεται τέχνη. Ήμος δεριγένεια, φάνη ροδοδάκτυλος Θεός. Αυτή η φράση είναι μία από τις πιο διάσημες εκφράσεις του. Τη χρησιμοποιούσε συχνά για να δηλώσει την αρχή μιας νέας μέρας. Γιατί ο Όμηρος δεν έγραφε απλά ποίηση, έπρεπε να ζωγραφίσει εικόνες που δεν είχαν ξαναϋποθεί. Αντί λοιπόν να χρησιμοποιήσει πολλές λέξεις για να περιγράψει την ανατολή του ήλιου, χρησιμοποίησε τη ροδοδάχτυλο, αυτή που τα δάχτυλά της είναι σαν τριαντάφυλλα. Χρησιμοποίησε το πολυφλίσβιο για να περιγράψει τα κύματα, τον ήχο της θάλασσας. Βέδα καίων παραθύνα πολυφλίσβιο θαλάσσης. Και με το αλλοπρόσαλλος δεν περιγράφει απλά έναν χαρακτήρα, του δίνει σάρκα, οστά, προσωπικότητα, τον ζωντανεύει. Αυτές όμως δεν ήταν λέξεις της καθημερινότητας, τις έπλασε ο ποιητής για να φτιάξει καινούριες έννοιες και να περιγράψει τον κόσμο γύρω του με πιο αληθινό τρόπο. Αυτή ήταν και η πρώτη φορά που η ελληνική γλώσσα έδειξε ότι μπορεί να συνθέσει ολόκληρους κόσμους μέσα σε μία μόνο λέξη. Στην κλασική Αθήνα η σύνθεση εκτός από τέχνη έγινε εργαλείο σκέψης. Οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποίησαν την τεχνική του Ομήρου για να ονομάσουν τις νέες τους ιδέες. Όταν έπρεπε να περιγράψουν ένα πολίτευμα που η δύναμη ανήκει στο λαό, απλά ένωσαν το Δήμο με το κράτος. Και έτσι γεννήθηκε η δημοκρατία. Όνομα μεν διατομίες ολίγους, αλες πλείονας οικίν, δημοκρατία και κλείτε. Όταν χρειάστηκαν έναν όρο για να περιγράψουν την αγάπη προς τη σοφία και τη γνώση, έφτιαξαν την φιλοσοφία. Οι λέξεις που κάποτε ήταν αυτόνομες έγιναν δομικά στοιχεία για να δημιουργήσουν κάτι νέο. Και οι αρχαίοι Έλληνες άρχισαν να τις συνδυάζουν σαν κομμάτια ενός γλωσσικού παζλ. Ο αρχαίος συγγραφέας Αριστοφάνης αγαπούσε πολύ τις παράξενες παιχνιδιάρικες σύνθετες λέξεις. Ήταν
κορυφαίος λεξιπλάστης. Μέσα στις κωμωδίες του θα βρεις έναν τεράστιο λεξιλογικό θησαυρό με πολλά παραδείγματα σύνθετων λέξεων. Στις νεφέλες βάζει τον Σωκράτη να αεροβατεί, δηλαδή να περπατάει στον αέρα. Ή το ακόμη πιο δύσκολο, σφραγιδονιχαργοκομήτας, για να χαρακτηρίσει τους αργόσχολους πλούσιους. Το είπα. Το επόμενο όμως σίγουρα δεν μπορώ να το πω. Ο Αριστοφάνης έφτιαξε τη μεγαλύτερη ελληνική λέξη, 172 γράμματα, 27 συνθετικά, μία μόνο λέξη για να περιγράψει ένα φαγητό, μία συνταγή με δεκάδες υλικά. Έτοιμοι? Αυτό το γλωσσικό θηρίο δεν ήταν απλά ένα αστείο. Ο Αριστοφάνης απέδειξε με τον πιο τρελό τρόπο ότι η ικανότητα της ελληνικής γλώσσας να δημιουργεί νέες έννοιες δεν έχει όρια. Έλα τώρα λίγο πιο κοντά στη σημερινή εποχή, όπου φαίνεται ότι αυτός ο μηχανισμός δεν χάλασε ποτέ. Διάσημοι γλωσσολόγοι όπως ο Γεώργιος Χατζηδάκης και ο Μανώλης Τριανταφυλλίδης απέδειξαν ότι ο τρόπος που φτιάχνουμε λέξεις σήμερα είναι ο ίδιος εδώ και 3.000 χρόνια. Από τη ροδοδάχτυλο του Ομήρου και τις πολυσύνθετες λέξεις του Αριστοφάνη μέχρι τα σύγχρονα αλατοπίπερο, αυτοκίνητο ή ακόμη και φιλόλογος, χρησιμοποιούμε την ίδια εσωτερική κόλλα, αυτό το συνδετικό «ο». Αυτό το μικρό γράμμα, το αρχαίο γλωσσικό απολίθωμα από την εποχή του Ομήρου, επέτρεψε στην ελληνική γλώσσα να γίνει το θεμέλιο της παγκόσμιας επιστήμης. We are all astronauts on the spaceship Earth. Σκέψου τις λέξεις τεχνολογία, αστροναύτης, μικροσκόπιο, δύο ελληνικές ρίζες ενώνονται και συνθέτουν κάτι που δεν υπήρχε. Τώρα θα σε φέρω στο σήμερα, όπου αυτός ο αλγόριθμος τρέχει ακόμα στην καθημερινότητά μας. Η σύνθεση είναι ο πιο σύντομος δρόμος για τον εγκέφαλό μας. Λέμε ψιλοβρέχει, ψηλά βρέχει, χαζογελάω, χαζός και γελάω ή βιντεοκλήση, βίντεο και κλήση. Αν θέλεις να καταλάβεις πραγματικά τα ελληνικά, μάθε τις ρίζες τους. Γιατί μόλις καταλάβεις τη λογική της σύνθεσης, ξαφνικά χιλιάδες λέξεις αρχίζουν να βγάζουν νόημα από μόνες τους. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι εντυπωσιακό, ότι μπορείς να καταλάβεις λέξεις που δεν έχεις ξαναδεί ποτέ, ακόμη και αρχαίες. Αυτή η ευκολία να κολλάμε λέξεις είναι που κάνει την ελληνική γλώσσα να εξελίσσεται συνεχώς, από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα. Ως ζωντανός οργανισμός καταπίνει τις αυτόνομες έννοιες, τις επεξεργάζεται και τους δίνει νέο νόημα. Όμως, ο τρόπος σκέψης και οι συνθετικές της ικανότητες παραμένουν ίδιοι εδώ και αιώνες. Μία τρανή απόδειξη ότι η γλώσσα μας διατηρεί τη φυσική της συνέχεια εδώ και 3.000 χρόνια.
Every Greek speaker holds a piece of ancient Greece. Maybe they don't even know it, but it's true. Τι θα κάνεις το μεσημερό απόγευμα? Δεν ξέρω ρε, ψιλοβαριέμαι. Θες να περάσω για κανένα μισάωρο? Μπα, δεν έχω και πολύ όρεξη. Μισοκοιμάμαι κιόλας. Καλά. Έτσι κι αλλιώς άρχισε να ψευτοβρέχει. Εντάξει, θα σε ξαναπάρω. Ξεκουράσου λίγο να ψιλοσυνέλθεις. Greek is not just a language, it's the blueprint of the human thought.